Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, φίλοι των Έρος, σας ευχαριστούμε που μας τιμάτε με την παρουσία σας. Σήμερα οι Έρος, όπως κάθε φορά βέβαια, θα μας ταξιδέψουν. Θα κάνουμε ένα ταξίδι πίσω στον χρόνο, σε χρόνια ίσως πιο όμορφα, πιο ξέγνεστα. Θα θυμηθούμε εποχές του 60, 70. Θα ακούσουμε και θα λατρέψουμε τη μουσική του Μάνου Χατζηδάκη και του Μίκη Θεοδωράκη. Θα ήθελα να κάνω μία παρουσίαση των συντελεστών αυτής της εκδήλωσης. Οι Έρος δημιουργήθηκαν το έτος 2000 και αποτελούνται από τον Σουφώτη Μήλιο, πτυχιούχο παιδαγωγικής σχολής, με ανώτερες σπουδές στη μουσική, ένα ορχιστρωτή των τραγουδιών του συγκροτήματος, ο οποίος παίζει πλήκτρα και τραγουδάει. Τη Βασιλική Αϊμπατζίδου, καθηγήτρια μαθηματικών, με σπουδές στη φωνητική, η οποία είναι και η βασική τραγουδίστρια του συγκροτήματος. Το αρχικό σχήμα του συγκροτήματος ήταν αυτό και παρουσιάζονταν ως ντουέτο. Το Νοέμβριο του 2013 προσετέθηκε στο σχήμα ως νεομέλος ο Γιώργος Χατζιωάννου, καθηγητής φυσικής αγωγής, με σπουδές στη μουσική και την κλασική κιθάρα, ο οποίος τραγουδάει και παίζει ακουστική και ηλεκτρική κιθάρα. Στη σημερινή συναυλία θα έχουμε τη χαρά να ακούσουμε τη Σοφία Νικολαίδου, καθηγήτρια κριτικής με σπουδές στη μουσική και τη φωνητική, με μακρόχρονη εμπειρία στο τραγούδι και συνεργασίες με μεγάλους Έλληνες συνθέτες και τραγουδιστές, που ανταποκρίθηκε στην πρόταση των Έρος να αποδώσει μαζί τους Μάνο Χατζηδάκη και Μίμη Θεοδωράκη. Οι Έρος παρουσιάζουν το μουσικό τους πρόγραμμα κυρίως σε πιάνο μπαρ, ρεστοράν, ξενοδοχεία, μουσικές σκηνές, συναυλίες. Το ρεπερτόριό του σε ζωντανό του πρόγραμμα περιλαμβάνει περίπου 1.700 τραγούδια του ελληνικού και ιδίως αλλά και ξένου ρεπερτορίου. Να πούμε και δύο λόγια για τον Μάνο Χατζηδάκη. Ο Μάνος Χατζηδάκης γεννήθηκε στη Ξάνθη στις 23 Οκτωβρίου του 1925. Πατέρας του ήταν ο Γιώργος Χατζηδάκης και μητέρα του η Αλίκη Καρβανιτίδου. Η μουσική του εκπαίδευση ξεκινά σε ηλικία 4 ετών και περιλαμβάνει μαθήματα πιάνο. Παράλληλα, εξασκείται στο βιολί και το ακορντεόν. Ο Χατζηδάκης εγκαθίσταται οριστικά στην Αθήνα με τη μητέρα του το 1932 και έπειτα από το χωρισμό των γονιών. Την ίδια περίοδο συνδέεται με άλλους καλλιτέχνες και διανοούμενους, μεταξύ των οποίων ο Νίκος Κάτσος, οι ποιητές Γιώργος Σεφέρης, Οδυσσέας Ελίτης, Άγγελος Κεγιανός και ο ζωγράφος Γιάννης Σαρούχης. Το 1961 το απονέμεται το βραβείο Όσκαρ για το τραγούδι «Τα παιδιά του Πειραιά», αφού την ταινία του Ζήτ Σεν, «Ποτέ την Κυριακή», το οποίο συμπεριλαμβάνεται και στα 10 εμπορικότερα τραγούδια του 20ου αιώνα. Ναι, να πούμε ένα τραγούδι τώρα, ξεκινώντας έτσι.
μια φορά κι έναν καιρό ήταν άδειο το κελμέρι, μοιασμένο το νερό. Στην Μοσούλη, στην Βασόρα, στην παλιά την κουρμαδιά, πικραμένα κλαίνε τώρα σε ρήμου τα παιδιά. Κι ένας νέος από ζωή και μια βασιλική αγρή παλτομύρων νωρί και τραβάει κατά εκεί. Τον κοιτάει βεβουή με ματιά λυπητερή, κορκός τον αλλάχους δίνει, πως θα αλλάξουν οι γεροί. Σαν ακούσαν οι αρχόντοι του παιδιού την ανθοπιά, ξεκίναν με λικουδόντι και με λιονταριού προβιά. Απ' τον Τίγρη στον Ευράδη κι απ' την γη στον ουρανό κυνηγάν τον Αριστάκη να τον πιάσουν ζωντανό. Πέφτουν πάνω τα στήθη σαν ακράτη τα σκυλιά και τον πάνε στον καλύφι να βάλει την κοιλιά. Μαυρωμένη μαυρογάλα είχε εκείνο το πρωί πριν να πείσει στην κρεμάνα τη στιγμή του την πνοή. Με δυο χέρικες καμίνες, με ένα κόκκινο φαρί, στου παράδεισου τις φύλες, ο προφήτης Καλπερίου. Πάνε τώρα χέρι-χέρι, κι είναι γύρω συννεφιά, μα τις δράμας που τα στέλνει, τους κρατούσε συντροφιά. Σ' έναν μήνα, σ' έναν χρόνο βλέπουν μπρος τους τον αλά που από τον ψηλό του θρόνο μες στον άμυαλο στεβά. Νικημένο ξεφέρει δεν αλλάζουν οι καιροί, με φωτιά και με μαχαίρι πάντα κόσμος προχωρεί.
Χθες την Κυριακή μετά την φυλακή και πέρασα το σπίτι. Του βγάλαμε γλυκό, του βγάλαμε και με τα μάτια το φωνικό. Δεν είπαμε κουβέντα. Του βγάλαμε γλυκό, του βγάλαμε και με τα μάτια το φωνικό. Δεν είπαμε κουβέντα. Με δάκρυ βαστεί στα μάτια τα μεγάλα. Του φίλησε βουβά τα χέρια τα κρυβά και βγήκε από την στάλα. Δεν μπόρεσε κανείς στον χώρο της να τρέξει κι ούτε ένα συγγενής να πει δεν βρήκε λέξη. Δεν μπόρεσε κανείς στον χώρο της να τρέξει κι ούτε ένα συγγενής να πει δεν βρήκε λέξη. Στην άκρη της γωνιάς με του καημού τα καρδί θυμήθηκε ξανά φεγγάρια μακρινά και το όνειρο που έχει Σημαντικό σταθμό στο έργο του Χατζηδάκη για το θέατρο αποτελεί ακόμα η παράσταση «Οδός Ονείρων» το 1962 σε σκηνοθεσία Αλέξη Σολομού και πρωταγωνιστή το Δημήτρη Χόρ. Το μουσικό του έργο είναι τεράστιο και οπωσδήποτε δεν μπορούσαμε να αναφέρουμε μέσα στο λίγο αυτό χρονικό διάστημα της συναυλίας μας όλα τα έργα. Το 1972 επιστρέφει ο Μάνος Χατζηδάκης στην Αθήνα και τον επόμενο χρόνο ιδρύει το μουσικό καφεθέατρο Πολύτροπο, το οποίο επιδιώκει, σύμφωνα με τον ίδιο, μια τελετουργική παρουσίαση του τραγουδιού με όλα τα μέσα που μας παρέχει σύγχρονη θεατρική εμπειρία. Η περίοδος αυτή, μέχρι το τέλος της ζωής του, θεωρείται η περισσότερο όριμη στη μουσική του σταδιοδρομία και σηματοδοτεί με την ηχογράφηση του μεγάλου ερωτικού. Πέθανε στις 15 Ιουνίου του 1994 και ετάφη στην Μπέννη. Στον έκτορα που πίνα για τη μάχη φώναξε με φωνή φαρμακομένη. Στρατιώτη που τη μάχη θα κερδίσει, όποιος μπορεί το θα αναζήσει. Όποιος τη μάχη πάει για να πεθάνει, στρατιώτη που για πόλεμο δεν κάνει. Όποιος τη μάχη πάει για να πεθάνει, στρατιώτη που για πόλεμο δεν κάνει. Έτσι και με τη κόρη του Γαβρίλη, σαν έφτωγα στις 20 του Απρίλη, μου φώναξε ψηλά από τον μπαλκόνι.
μάτια δείχνει, το μελίτσα κοίτα να αγαπήσει. Όντως το χείλη, όντως ποτέ κάνει, στρατιώτη μου το πόλεμο το κάνει. Όποιος το χείλη, όντως ποτέ κάνει, στρατιώτη μου το πόλεμο το κάνει.
καινούριο το φουστάνι σου. Γέννησα από το σπίτι σου, στην εκκλησιά να πάω. Γέννησα από το σπίτι σου, στην εκκλησιά να πάω. Το επόμενο τραγούδι είναι ένα χασάπικο, το οποίο θα μας χορέψει η Όλγα από τη σχολή Βαλεντίνο. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ στην Όλγα. Εγώ δεν είμαι η δήμονας, αλλά θα προσπαθήσω. Ωραία. Πάμε όλοι μαζί. Τρέξτε, φτάστε ρε παιδιά, να τα πάστε την κυρά, στολίσετε
πίσω πόρτα βγαίνει, να της που κι αφήσει γένει. Κι όταν βγει στο παρατήρι, ως φοβάμαι μην με πήρει, και κλειστό σε μοναστήρι, και με πάνε καλοκύρι. Όλοι μαζί πάμε. Ρίξτε κάστε παιδιά, να θαυμάστε την κυρά του, στολίσετε κεράφι και την γειτονιά να δει. Κάθε βλάστρα στον καιρό της, η κύρα στον αργάνιο της, και το βιλίο κάτω της κάνει πάντα το δικό της. Κάθε βλάστρα στην αυλή της, κάτι γίνεται στα αυτή της, και σαν ξημερώσει πάλι υπάρχει τ' άστρο προς κεφάλι. Ρίξτε κάστε παιδιά, να θαυμάστε την κυρά του, στολίσετε κεράφι και την γειτονιά να δει. Ρίξτε κάστε παιδιά, να θαυμάστε την κυρά του, στολίσετε κεράφι και την γειτονιά να δει. Μπράβο, Σαγόρης, μπράβο. Μπράβο, Σαγόρης. Θάλια μαζί να το χορέψουμε. Είναι το τελευταίο του Χατζηδάκη. Ένα χρυσό ψάρο μέσα στην πιάτα και μια γάτουλα
Πράσινη ομάδα και κοκκίνη ομάδα άρχισαν ένα παιχνίδι και ερωτικό. Η γάτα λέγε μες στο κοροϊδάκι, επίστεψε ότι εγώ το αγαπώ. Μα λέει και το κουτό χρυσό ψαράκι, η κούνια που σε κούναγε πω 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 πω. Κι αν σ' αγαπώ δεν θα σου το πω, το κόλλια καρφώνα είναι υπομυστήριο. Κι αν σ' αγαπώ δεν θα σ' αγαπώ, αν θα σου το πω ότι έχω μυστήριο. Πέσε το ίδιο παιχνιδάκι, νιώθηκα τώρα έρωτα κρυφό και γίνει και αυτή το κοροϊδάκι, έτσι θα έγινε το ψάρι το χρυσό. Αυτά τα λέει ένα τραγουδάκι, που τραγουδιέται σε έτοιμο σκοπό. Αντί να πάει κατά το ψαράκι, το ψάρι τρώει την γαντούλα που αγαπώ. Κι αν σ' αγαπώ δεν θα σου το πω, το κόνιακ αυτό να είναι το μυστικό. Κι αν σ' αγαπώ δεν θα σ' αγαπώ, Αν θα σου το πω ότι έχω μυστήριο. Μπράβο, ωραία. Μπράβο, Φερνάντα. Δυστυχώς, το πρώτο μέρος, το αφιερωμένο στο Μάνο Χατζηδάκη, τελείωσε.